Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε άλλο ένα χριστουγεννιάτικο γλυκό, το οποίο είμαι σίγουρος θα σας αρέσει. Πάμε να φτιάξουμε δίπλες. Έτσι, εύκολη συνταγή, λίγο χρονοβόρα γιατί πρέπει να ανοίξουμε φύλλο. Εγώ θα το κάνω στο μίξερ, όμως εσείς αν δεν έχετε μίξερ δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Θα το ζυμώσετε κανονικά σε μία λεκανίτσα με το χέρι. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ανά 100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, βάζουμε ένα αυγό. Οπότε έχω βάλει 500 γραμμάρια αλεύρι εδώ και εδώ έχω 5 αυγά. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια ούζο. Εάν σας ενοχλεί το ούζο μπορείτε να βάλετε νερό. Μία τσιμπιά αλάτι, μία τσιμπιά ζάχαρη, μία κουταλιά του γλυκού λεμόνι για τραγανότητα. Όπως είναι θα τα ξεκινήσουμε να τα χτυπήσουμε. Λοιπόν, το χτύπησα. Έτσι, έχουμε ένα ζυμάρι το οποίο δεν είναι πάρα πολύ σφιχτό, δεν είναι όμως και πολύ μαλακό. Εντάξει. Τι θα κάνουμε? Θα το κάνουμε μπαλάκι, μεμβράνη. Θα μου το αφήσετε τώρα να ξεκουραστεί τουλάχιστον για μισή ώρα. Αφήσαμε τη ζύμη και ξεκουράστηκε, εγώ την άφησα μισή ώρα. Να ξέρετε ότι όσο περισσότερο την αφήνετε να ξεκουράζει, τόσο το καλύτερο είναι για το άνοιγμά του. Έτσι. Θα κόψουμε εδώ, εδώ, εδώ. Θα τα ξανασκεπάσουμε γιατί δεν θέλουμε να χάσουμε την υγρασία τους. Λίγο αλεύρι στον πάγκο μας και πάνω. Και πάμε να λήξουμε φύλλο. Όσο πιο ψηλό ανοίγεται το φύλλο, τόσο πιο τραγανή θα είναι και οι δίπλες μας. Λοιπόν, βλέπετε πως είναι το φύλλο μας.
Εφόσον έχουμε βγάλει τις δίπλες μας, τις βάζουμε σε μία πετσετούλα, εντάξει, και τις σκεπάζουμε γιατί δεν θέλουμε να σταγνώσουν. Εάν για οποιοδήποτε λόγο θα κάνει πολλή ώρα να τις φτιάξετε, καλό είναι να βράξετε και λίγο την πετσετούλα με λίγο νερό. Λοιπόν, εγώ θα πάω τώρα να ανοίξω το νέο φύλλο. Έχουμε ανοίξει όλα μας τα φύλλα, έτσι, έχω φυλάξει 2 μικρά κομματάκια για να τσεκάρω το λάδι μου. Σε ένα ταψί έχω βάλει χαρτί κουζίνας, γιατί δεν θέλουμε να έχει πολλά λάδια. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει τις δίπλες μου, βλέπετε. Τις έχω βάλει σε στρώματα, γιατί δεν θέλω να μου κολλήσει μία με την άλλη. Και τις έχω σκεπάσει με μία πετσέτα. Δηλαδή κάθε στρώμα που έχω κάνει το έχω σκεπάσει και με μία καθαρή πετσετούλα. Λοιπόν, πάμε να τσεκάρουμε. Δεν είναι ακόμα έτοιμο, περιμένουμε. Βλέπετε, κοιτάξτε, παρότι είναι μικρό το κομματάκι, έχει ξεκινήσει και κάνει αυτή τη βοσκάλα που πρέπει να κάνει δίπλα. Το αφήνουμε λίγο να ανέβει η θερμοκρασία ακόμα. Τις δίπλες τις έχω κάνει όσο πιο ψηλές μπορώ, έτσι. Όχι να είναι διάφανο, αλλά να μην είναι και πάρα πολύ χοντρό. Αυτό είναι το μέγεθος. Σαν ένα χαρτί. Μην ξεχνάτε να σκεπάζετε τις δίπλες σας, γιατί δεν βοηθάει να ξεραθούν, δεν θα μπορέσετε να τα δουλέψετε. Λοιπόν, εγώ έχω φτιάξει μερικές, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω. Επειδή δεν θα πετύχετε το στρογγυλό στο τέτοιο, το κάνετε απ' έξω. Βλέπετε, το κάνουμε και έτσι όπως το κάνουμε θα πάρετε μία λαβίδα και το ρίχνουμε μέσα. Συγκρατούμε λίγο την άκρια. Αυτό όπου είναι να φουσκώσει θα φουσκώσει. Βλέπετε. Ούτε να παιδεύεστε με τσιμπίδες ούτε τίποτα. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Κρατάτε να φύγει το λάδι από μέσα. Πάμε για το άλλο. Βλέπετε, αν το κρατήσετε λίγο τώρα εδώ με μία τσιμπίδα, δεν πρόκειται να σας ανοίξει. Λοιπόν, εφόσον είναι έτοιμες οι δίπλες μας, εδώ έχω βάλει 300 γραμμάρια νερό, βάζουμε λίγο λεμόνι, 300
300 γραμμάρια ζάχαρη, ανακατεύουμε και θα προσθέσουμε και 150 γραμμάρια μέλι εφόσον ξεκινήσει ο βρασμός και όταν είναι από να το βγάλουμε. Δηλαδή, από την ώρα βρασμού μετράμε 1 λεπτό και ρίχνουμε το μέλι μας. Λοιπόν, έχω ρίξει το μέλι και τώρα θα κάνουμε, παίρνουμε, βουτάμε και βγάζουμε. Λοιπόν, αυτή είναι η συνταγή, να τη φτιάξετε όλοι, είναι πεντανόστιμη, να μυρίσει το σπίτι σας. Εννοείται ότι μπορείτε, θα την σερβίρετε με κανέλα και με καρύδι. Έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο.